Who is to blame for the current situation? Ποιος θα πρέπει να θεωρήσουμε υπεύθυνους για την κατάσταση τη σημερινή? Υπεύθυνη για τη σημερινή κατάσταση, η οποία δεν είναι κρίση οικονομική μόνο για την χώρα μας, για την Ελλάδα, είναι μια πανευρωπαϊκή κρίση και μπορώ να πω και παγκόσμια κρίση. Υπεύθυνο είναι το ίδιο το νεοφιλελεύθερο μοντέλο οικονομικής ανάπτυξης που εφαρμόζεται τα τελευταία χρόνια. Και κυρίως, αν θυμάμαι καλά, επί προεδρίας Κλίντον στην Αμερική, με έναν νόμο, ο οποίος μετά έγινε νόμος, αντίστοιχοι, ανάλογοι νόμοι έγιναν και σε όλα τα κράτη των ανεπτυγμένων χωρών και της Ευρώπης. Με τον νόμο αυτό μειώθηκαν οι έλεγχοι των κυβερνήσεων επάνω στο χρηματοπιστωτικό σύστημα της κάθε χώρας, στις τράπεζες κλπ. So does he think it was a mistake to join the Eurozone? Ήταν λάθος η Ελλάδα που μπήκε στο ευρώ, στην Ευρωζώνη? Από το αποτέλεσμα που βλέπουμε σήμερα, μπορούμε να πούμε ότι το λάθος δεν ήταν που συμμετείχε στην Ευρώπη σαν ένωση λαών, αλλά το λάθος είναι ότι τελικά η Ευρώπη δεν εξελίχθηκε σε ένωση λαών, αλλά σε ένωση μονοπωλίων και σε μια Ευρώπη που στην πραγματικότητα κυριαρχούν οι τράπεζες, το χρηματοπιστωτικό σύστημα, οι αγορές όπως λέμε, που στην κυριολεξία είναι ανεξέλεγκτες. Does he think that Greece will have euros in 5 years? Πιστεύεις ότι η Ελλάδα θα είναι ακόμα στην Ευρωζώνη σε 5 χρόνια από τώρα? Δεν μπορώ να είμαι σίγουρος γι' αυτό. Εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι αυτό θα εξαρτηθεί γενικότερα από την οικονομική κατάσταση της ίδιας Ευρωζώνης και από το γεγονός εάν έχει την πολιτική βούληση η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, οι Βρυξέλλες, που ελέγχουν σε ένα μεγάλο βαθμό την οικονομία της Ευρωζώνης μαζί με τη Γερμανική Τράπεζα, την Κεντρική Γερμανική Τράπεζα, εάν θέλουν, αυτή είναι η πολιτική βούληση, και αυτών των μεγάλων χωρών της Ευρωζώνης, Γαλλίας, Γερμανίας, εάν θέλουν πραγματικά να αλλάξουν πολιτική και να στηρίξουν τις αδύναμες χώρες που είναι χρεωμένες, όπως και η χώρα η δική μας, από το γεγονός ότι αγοράζουν από τους Γάλλους και τους Γερμανούς. Σε αυτούς χρωστάμε. Αυτοί λοιπόν μας χρεώνουν, μας δίνουν χρήματα για να ξαναχρωστάμε, να χρωστάμε συνεχώς αυτούς. Και μέσα από αυτό το τοκογλυφικό χρέος, αυτοί να θησαυρίζουν και η Ελλάδα να φτωχαίνει. Παλαιότερα, οι ισχυρές χώρες επενέβαιναν υπεριαλιστικά στις μικρότερες με πολέμους, βομβαρδισμούς, μεταόπλους. Σήμερα υπάρχει και ένας άλλος τρόπος, όπως είναι εδώ στην Ελλάδα, που είμαστε χρεωμένοι, στην πραγματικότητα να είμαστε χώρα υποκατοχή. Άλλωστε με αυτή τη βοήθεια του Δουνουτού, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ελλάδα, αυτό το γνωστό μνημόνιο, στην πραγματικότητα είναι μια σύμβαση δανείου που υποθηκεύει ολόκληρη την Ελλάδα. Υποθηκεύει το φυσικό της πλούτο, εκτάσεις της, νησιά της, θάλασσές της, λιμάνια της, αεροδρομιά της κλπ. Now they are from IMF and also from Brussels saying that it's taking too long to make the changes necessary in Greece. Can he say why change is so difficult? Τώρα λέει αρχίζουν και παραπονιούνται ότι οι Ευρωπαίοι ότι παίρνει πολύ καιρό στην Ελλάδα, ότι τα πράγματα προχωράνε αργά και ότι παίρνει πολύ καιρό μέχρι να
πάρουν μπροστά οι αλλαγές αυτές που έχουν δώσει. Πού οφείλεται αυτό το γεγονός, είναι αλήθεια αυτό το πράγμα? Οι Ευρωπαίοι τα λένε αυτά γιατί σίγουρα θέλουν να μας έχουν σκλάβους οικονομικά. Να μας χαράζουν την οικονομική πολιτική και όλα τα υπόλοιπα που θα μπορούσε να έχει ένα πραγματικά ανεξάρτητο κράτος. Αυτή τη στιγμή οι Ευρωπαίοι προσπαθούν να περάσουν κατά πρώτο και κύριο λόγο μέτρα που έχουν σχέση με τη μείωση των μισθών, των συντάξεων, ελαστικές εργασιακές σχέσεις, δηλαδή να μπορεί ο επιχειρηματίας να πετάει τον εργαζόμενο την ώρα θέλει από τη δουλειά του, χωρίς να λύσει κανένα αναφορά, να μειωθεί αυτό που λέμε κοινωνικό κράτος, να ιδιωτικοποιήσουν την παιδεία, την υγεία, στην κυριολεξία να ρουφήξουν το αίμα του εργαζόμενου. Και μετά μπορεί και να μας βοηθήσουν. Αφού θα έχουν να μας βοηθήσουν εντός εισαγωγικών με την έννοια να γίνουν αυτά που λένε όσον αφορά το χρέος, να μειωθεί λίγο, να κουρευτεί ή οτιδήποτε άλλες συνταγές δίνουν. Αυτή τη στιγμή όμως, εκφοβίζοντας και τρομοκρατώντας το λαό, θέλουν να του μειώσουν τις κοινωνικές κατακτήσεις, να ιδιωτικοποιήσουν την παιδεία, την υγεία, την ασφάλιση, να ιδιωτικοποιήσουν τα νερά, τα λιμάνια, όπως είπα κλπ. So what would be the best solution? Ποια θα ήταν μια καλύτερη λύση? Η λύση δεν θα προέλθει μόνο από τη μικρή Ελλάδα. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Είναι μια χώρα με συγκριτικά πλεονεκτήματα, πολύ σημαντικά, με τον ήλιο της, τις θάλασσές της, το φυσικό της περιβάλλον, το γεωμορφολογικό ανάγλυφο, βουνά, θάλασσες, παραλίες, χαράδρες, ποτάμια της, μικρή χώρα, αλλά ο λαός της θα αντισταθεί. Η λύση λοιπόν θα προέλθει μόνο μέσα από την κινητοποίηση των λαών. Και όχι μόνο της Ελλάδος. Των λαών που υποφέρουν και αυτοί, και της Γαλλίας, και της Γερμανίας, και της Ισπανίας, και της Αγγλίας, και της Φιλανδίας. Πρέπει οι λαοί να αντισταθούν σε αυτή τη βάρβαρη επίθεση που γίνεται από τα μονοπόλια της τράπεζας εις βάρος των λαών. Που με την επίθεση αυτή θέλουν να αποσπάσουν, να πάρουν δικαιώματα του κάθε πολίτη. Του Έλληνα, του Φιλανδού, του Γάλλου. Δικαιώματα που τα έχει κατακτήσει με αγώνες πολύχρονους. Το 8ωρο στην εργασία, τη μονιμότητα στην εργασία, το δικαίωμα στην εργασία, ικανοποιητικούς μισθούς, συντάξεις, ελεύθερο χρόνο, δημόσια παιδεία, δημόσια υγεία. Αυτά είναι βασικά δικαιώματα και γι' αυτά πρέπει οι λαοί να ξανααγωνιστούν, να ξεσηκωθούν, ώστε να αλλάξουν αυτές τις πολιτικές. Πρέπει να αλλάξουν πολιτική. Η πολιτική του νεοφιλελεύθερου οικονομικού μοντέλου ανάπτυξης, το γνωστό παγκοσμιοποιημένο σύστημα, που στην πραγματικότητα σε κλάσματα δευτερολέπτου γίνεται με ανεξέλεκτο τρόπο. Έχουν απελευθερωθεί 4 βασικά πράγματα. Ελεύθερη διακίνηση και χωρίς έλεγχο κεφαλαίων, αγαθών, προϊόντων, υπηρεσιών και ανθρώπινου δυναμικού. Όλα ανεξέλεγκτα. Λοιπόν, σε αυτή την λέλαπα, την καταιγίδα της παγκοσμιοποίησης, πρέπει οι λαοί να αγωνιστούν, να αντισταθούν και να αλλάξουμε μοντέλο ανάπτυξης, να αλλάξουμε πολιτική. If we look at the future and think about hope, in his area, in this part of Greece, what are the assets? What is it that is going to lift the people and the economy in the future here? Ποιοι είναι οι άσοι που κρατάει η περιοχή εδώ του Ξυλοκάστρου για να ξεπεράσει την κρίση και να μπορέσει να βρει καινούργιους δρόμους στο να υπάρχει η ανάπτυξη που θα φέρει τη λύση? Η Ελλάδα, όπως και η περιοχή μας, εδώ στο Δήμο Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης, είμαστε μια κατεξοχήν γεωργική χώρα. Πριν 30 χρόνια και νωρίτερα, το 70% του πληθυσμού
ασχολούνταν με τη γεωργία. Και μάλιστα και σαν χώρα αλλά και ως περιοχή είχαμε σημαντικά, αξιόλογα εξαγώγημα προϊόντα. Τα λεμόνια, τα πορτοκάλια, το λάδι, τις ελιές, τα μήλα, τα χλάδια, η λωτή σήμερα, τα φυτόρια μας. Αυτά τα τελευταία 30 χρόνια τα εισοδήματα συνεχώς μειωνόντουσαν, με συνέπεια να ερημώνει η ύπαιθρος και ο αγροτικός πληθυσμός της περιφέρειας να εγκαταλείπει την αγροτική γη και την παραγωγή και να μεταναστεύει προς την Αθήνα. Αυτό δημιουργούσε αύξηση της ανεργίας, αλλά το κυριότερο απ' όλα ήταν ένα σοβαρό κτύπημα στην εθνική οικονομία, αλλά και στην τοπική οικονομία. Κατά τη γνώμη μου, η Ελλάδα, που είναι μια κατεξοχήν τουριστική και γεωργική χώρα, θα πρέπει να δώσει πάρα πολύ μεγάλη σημασία σε αυτούς τους δύο τομείς. Και στην περιοχή μας, λοιπόν, θα πρέπει η κυβέρνηση να δώσει έμφαση σε μια αγροτική πολιτική που θα ξαναζωντανέψει την ύπαιθρο και θα σχεδιάσει τέτοια πολιτική ώστε οι νέοι αγρότες να αναστήσουν την τοπική αγροτική οικονομία αλλά και την περιοχή με κίνητρα από την κεντρική κυβέρνηση, ώστε πραγματικά η ελληνική γη που παράγει θαυμάσια ανταγωνιστικά προϊόντα να ξαναπαράγει και να γίνει πάλι, να γίνει αυτά τα προϊόντα εξαγώγημα, ώστε να τονωθεί και η εθνική και η τοπική οικονομία. Ένας άλλος τομέας και για τη χώρα μας, αλλά και για την περιοχή μας, το Δήμο Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης, είναι ο τουρισμός μας. Είμαστε σε μια περιοχή θαυμάσια, που επίσης έχει σημαντικά συγκριτικά πλεονεκτήματα. Ο Δήμος Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης, με τα 36 πανέμορφα χωριά του, απλώνεται από την παραλία μας, από τα καταγάλανα καθαρά νερά του Κορινθιακού κόλπου, μέχρι υψόμετρο 2.000 μέτρα. Και αυτή η εναλλαγή, το ανάγλυφο, το γεωγραφικό, θάλασσα, βουνό, ποτάμια, κοιλάδες, πεδιάδες, αυτή η εναλλαγή είναι θαυμάσια. Μπορεί κάποιος να βρεθεί από τη θάλασσα στο βουνό, από 0 υψόμετρο μέχρι 2.000 μέτρα, μέσα σε μισή ώρα. Επίσης, διαθέτουμε πολύ καλές μονάδες εστίασης και αναψυχής, καφέ, καφενεία, ταβέρνες, εστιατόρια, καλή αγορά, που ο επισκέπτης μπορεί να γευθεί και τα παραδοσιακά και τα αγροτικά μας προϊόντα, την εκλεκτή μεσογειακή μας κουζίνα, να επισκεφτεί τα αξιοθέατα της περιοχής, γιατί ο Δήμος Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης είναι το κέντρο μιας περιοχής όπου ο επισκέπτης, πέρα από τη θαυμάσιο φυσικό περιβάλλον της δικής μας περιοχής, να καταλήξει σε πολύ ωραία ξενοδοχεία είτε στο βουνό είτε στη θάλασσα, να γευθεί τα αγροτικά μας προϊόντα, τα λεμόνια μας, τα πορτοκάλια μας, τα μανταρίνια μας, τις ελιές, το λάδι μας, παλιά λέγαμε φάει λάδι και ένα βράδυ. Να δει και την περιοχή μας, να δει την αρχαία Κόρινθο, σε μισή ώρα, σε μία ώρα να είναι στους Δελφούς, σε μία ώρα να είναι στο θέατρο της Επιδαύρου, σε μία ώρα να είναι στην αρχαία Ολυμπία. Άρα επισκεπτόμενος ένας επισκέπτης τους Δήμους μας, το Δήμο Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης, πραγματικά θα του μείνει αξέχαστη αυτή η εμπειρία. Μην ξεχάσουμε και την κορινθιακή σταφίδα, τη σουλτανίνα μας, τα επιτραπέζια σταφύλια που είναι και αυτά ονομαστά, και γενικότερα τα προϊόντα της ελληνικής γης και της περιοχής μας, που λόγω του κλίματος είναι ιδιαίτερα. Είναι σημαντικά και αξίζει να τα γεύονται οι επισκέπτες. Yeah, I don't have any more questions, but I'm very happy to hear that he is optimistic, the mayor, and because I think many people in Greek are now quite depressed because of the situation when you watch television and so on. They are not happy. Είμαστε ένας λαός με ιστορία, είμαστε ένας λαός με ανεπτυγμένο το αίσθημα της ελευθερίας, ένας δημοκρατικός λαός και ένας φιλόξενος. Γι' αυτό θα αγωνιστούμε, θα το παλέψουμε και πάλι και θα τα καταφέρουμε. Και οφείλω να στείλω
να ευχαριστήσω θερμά και εσάς και να στείλω τους χαιρετισμούς μου στον αδελφό λαό της Φιλανδίας και να τους προσκαλέσω όσοι παρακολουθήσουν αυτή την συζήτησή μας να επισκεφτούν το Δήμο Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης και να απολαύσουν τις ομορφιές του, τα προϊόντα του και να χαρούν τη θάλασσά μας και τον ήλιο μας. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ.